Ζωήτσα, δες τι έκανα. Δες. Mousepad με τη μικρή. Δες και αυτό που θα προσπαθήσω να της το στείλω. Ακούς. Δεν είναι γλυκά. Λοιπόν, καλά, σταμάτη τώρα. Κάτσε να σταματήσω. Ωραία, σταμάτησε. Δες το και το Winnie the Pooh. Δες τι λέει. Hello, baby. Και περπατάει. Πού είναι το χνάτος. Δες. Follow me. Αλλά πώς θα τα στείλω, να δούμε τώρα. Άντε, φιλάκια, bye.